28 Φεβρουαρίου βράδυ. Πρώτα μια λάμψη, μετά η έκρηξη και μετά σιωπή. Ακολουθεί πανικός και σκηνές φρίκης. Σύγκρουση δύο τρένων έξω από τη Λάρισα, γεμάτο με φοιτητές κυρίως μέσα, μετά από ένα τριήμερο χαράς, ανεμελιάς και ξεφαντώματος. Μόλις αλλάζει ο μήνας, τα τηλέφωνα παίρνουν φωτιά. Η χαρά μετατρέπεται σε φιάλτη για όσους έζησαν την τραγωδία και τους ανθρώπους τους. Ο κόσμος ανοίγει τηλεοράσεις, θέλει να μάθει, να πληροφορηθεί. Παρακολουθεί σιωπηλός όλα όσα του λένε, όλες τις λεπτομέρειες. Παρακολουθεί το δράμα σε ζωντανή σύνδεση. Ξημερώνει πρώτη του μήνα. Όσοι δεν γνώριζαν, πληροφορούνται τα κακά νέα. Δεν μπορούν να πιστέψουν όσα διαδραματίζονται. Ένα τρένο σε μετοπική με ένα άλλο στην ίδια γραμμή, λένε. 1η Μαρτίου, 7 το πρωί. Με τις πρώτες ενημερωτικές εκπομπές φαίνεται πως υπάρχει κάτι διαφορετικό στο λόγο τους, στην ενημέρωσή τους. Ο σταθμάρχης φταίει. Αυτός με τα άσπρα μαλλιά, λέει γνωστή δημοσιογράφος και ο σύζυγός της σε άλλο κανάλι. Ακολουθούν όλα τα κανάλια στο ίδιο μοτίβο. Ο Πρωθυπουργός κάνει την εμφάνισή του στο σημείο του δυστυχήματος. Φαίνεται θλιμμένος. Τα μάτια του όμως, οι κινήσεις του δεν ακολουθούν τη ροή του λόγου του. Βγαίνουν βίντεο με τον ίδιο να παίρνει οδηγίες. Κάτω το κεφάλι, πιο κάτω, έτσι. Ο βασικός υπεύθυνος για την ασφάλεια των επιβατών, με το επίθετο πρώην Πρωθυπουργού, κλαίει και παραιτείται, ενώ λίγες μέρες πριν έκανε μαθήματα ασφάλειας σε όλους όσους τον αμφισβητούσαν. Κάτι δεν πάει καλά. Τα μάτια του δεν δακρύζουν. Οι κινήσεις του δεν έχουν συνοχή με τη συμπεριφορά του. Ακολουθεί η πρόεδρος της Δημοκρατίας, με τους λουλούδια στα καμένα βαγόνια, ενώ οι διασώστες κάνανε ένα μικρό διάλειμμα ώστε να αφήσουν χώρο στην πρόεδρο να εκφράσει το πένθος της με αυτόν τον τρόπο. Στα κανάλια παίζεται ο πόνος των συγγενών, η απελπισμένη τους προσπάθεια να αναζητήσουν τους δικούς τους ανθρώπους, να μάθουν νέα τους. Πληροφορούν ολόκληρα 24 ώρα. Λένε ανατριχιαστικά πράγματα. Κομμένα μέλη, αίματα, τζάμια, λαμαρίνες, καπνός και φωτιά συνθέτουν το απόκοσμο σκηνικό. Κάθε λεπτομέρεια. Αναλύουν κάθε δευτερόλεπτο του δυστυχήματος. Παίρνουν συνεντεύξεις από παιδιά ήρωες που έσωσαν συνανθρώπους τους χωρίς να υπολογίζουν την ίδια τους τη ζωή. Για όλα αυτά ο σταθμάρχης. Έπειτα ακολουθεί ο παραλογισμός. ΜΜΕ και πολιτική σε μια σταθερή γραμμή. Λες και κρατούν το ίδιο κείμενο μπροστά τους και διαβάζουν απλά. Ένα non-paper το οποίο αναφέρεται ακόμα και στις συμπεριφορές τους. Εκτροχιασμός, φιάλες, ασφάλεια, καθόλου πολιτικές ευθύνες και το εμπορικό ένα φάντασμα. Κάτι δεν πάει καλά. Η εταιρεία πουθενά. Στο γαϊτανάκι μόνο δημοσιογράφοι και πολιτικοί. Ο κόσμος εξαγριωμένος. Όχι μόνο οι συντετριμμένοι συγγενείς, αλλά όλοι. Τα γιατί πληθαίνουν. Οι ερωτήσεις το ίδιο. Απαντήσεις όμως δεν υπάρχουν. Και αν υπάρχουν, δεν έχουν καμία λογική συνέχεια. Φαίνεται πως κάτι κρύβουν. Φωνές μέχρι τώρα φημωμένες βγαίνουν και μιλούν για προβλήματα τα οποία θα προκαλούσαν θανατηφόρο δυστύχημα. Ακολουθούν δημοσιογραφικές καφρίλες. Τα δυστυχήματα είναι θυσίες για να βελτιωθούμε. Ο θάνατός τους δεν πήγε ακριβώς χαμένος, γιατί η Ελλάδα θα αποκτήσει επιτέλους σιδηρόδρομο. Ο κόσμος κάθεται και τους ακούει, μη πιστεύοντας τα αυτιά του. Θυσίες στο βωμό του κέρδους. Σήμερα κλαίνε οι μανάδες. Η σιωπή γίνεται οργή. Δεν αργεί το πρώτο κάλεσμα στους δρόμους. Έτοιμα η αλήθεια. Ειρηνικά. Ακολουθούν χημικά και επεισόδια με την αστυνομία. Γυναίκες και παιδιά με αναπνευστικά προβλήματα. Τα χημικά μπαίνουν στα μάτια τους. Αναγκάζονται να φύγουν. Το ίδιο κάλεσμα την επόμενη μέρα. Στους δρόμους πάλι όλοι. Τα ίδια χημικά. Ακολουθούν εκπομπές. Μεμονωμένες φωνές που δεν μπορούν να σιωπάσουν άλλο. Φωνάζουν για το αυτονόητο. Για ευθύνες, για χρήματα τα οποία έχουν φαγωθεί, για ψέματα, θέατρο και κοροϊδία. Ο κόσμος τους αισθάνεται. Για πρώτη φορά ακούει πράγματα τα οποία ο ίδιος σκέφτεται, αλλά δεν μπορεί να τα εκφράσει μαζικά μέσα από τη TV. Από την άλλη, στους γονείς παραδίδονται σφραγισμένα φέρετρα, χωρίς να έχουν τη δυνατότητα να δουν για τελευταία φορά τους ανθρώπους τους. Με ένα κοινό πόρισμα για όλα τα θύματα, λες και μιλάμε για τσουβάλια με πατάτες. Πουθενά σεβασμός. Μετά το επικοινωνιακό θέατρο, ακολουθεί η πρόκληση. Οι εκλογές να γίνουν το Σεπτέμβριο. Θα είναι κρίμα για ένα κολοτρένο να χάσει το τρένο της διακυβέρνησης ο Κυριάκος. Δεν υπάρχουν λόγια. Έχουν στερέψει. Μόνο θυμός. Ο θυμός είναι ένα από τα πιο ισχυρά συναισθήματα μετά την αγάπη. Ο θυμός μπορεί να σε αλλάξει. Μπορεί να αλλάξει τη συνείδηση ενός ολόκληρου λαού. Ενός καταπιεσμένου λαού. Ενός λαού που χωρίς αλλιώς ανέχεται τα πάντα. Κυριολεκτικά σε όλη του τη ζωή.
Το ποτάμι, λέει ο λαός, δεν γυρίζει πίσω. Η αίσθησή μας είναι ότι αυτό το δυστύχημα έχει ξεβρακώσει όλο το σύστημα. Το σύστημα δεν είναι μόνο τα μημία και η πολιτική. Ξεκινάει από πολύ χαμηλά, από το κόσμο και καταλήγει στη δικαιοσύνη. Ο κόσμος πλέον δεν ξεχνάει. Οφείλει να μην ξεχνάει. Χάνονται νέες ζωές, χάνονται τα παιδιά, το μέλλον μας. Όλα πάνε λάθος και δεν πάνε τυχαία. Έχει αλλάξει η συνείδησή του. Έχει αλλάξει ο τρόπος σκέψης του. Πλέον δεν έχει να χάσει τίποτα άλλο με τη σιωπή. Αν δεν αλλάξει τα πράγματα, μένει μόνο η ζωή του.